Γιώργο Μπαστάκη, ξεκίνησε η σεζόν από την περασμένη Δευτέρα για τις μεικτές. Καλό ρίσκος κιόλας, καλή δουλειά, καλή σεζόν, με υγεία πάνω απ' όλα. Δύο λόγια πες μας για το project και το πλάνο το οποίο έχει ξεκινήσει να λειτουργεί εδώ και μια εβδομάδα. Καταρχήν σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές. Θέλω να μου επιτρέψετε μια διόρθωση. Το πλάνο έχει ξεκινήσει από αρχές Σεπτεμβρίου, καθώς έχουμε ξεκινήσει τις προπονητικές επισκέψεις μαζί με τον συνεργάτη μου, τον Μιχάλη τον Βουράκη, που είναι και επικεφαλής του τμήματος Scouting. Έχουμε πάει σε όλες τις ακαδημίες, έχουμε ανταλλάξει απόψεις με τους προπονητές των παιδιών, με τις διοικήσεις τους. Προσπαθούμε να βελτιώσουμε τις συνθήκες για αυτούς, να τις κάνουμε λίγο πιο ποδοσφαιρικές. Από εκεί και έπειτα τώρα, σαν ομάδα, έχουμε προπονηθεί μόλις μία εβδομάδα, έχουμε κάνει δύο προπονητικές μονάδες. Λίγο σαν φιλικό γνωριμία ήταν το σημερινό, να δούμε λίγο κάποιες αδυναμίες σε πραγματικές συνθήκες παιχνιδιού. Και αγωνιστικά και οργανωτικά είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο. Θεωρώ ότι κυλάει καλά, υπάρχει διάθεση, υπάρχει ποιότητα, γίνεται δουλειά στις ακαδημίες του Ρεθύμνου. Ο ρόλος μας εμάς εδώ είναι πώς θα μπορέσουμε αυτή τη δουλειά να την βελτιώσουμε, να την ενώσουμε και να πάρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε από τα παιδιά. Ο στόχος ποιος θα είναι από αυτή την καινούργια σεζόν που ξεκινάει? Ο στόχος είναι αυτός που είπα και πριν, να βελτιώσουμε τις συνθήκες, να πάρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και αυτό να μετουσιωθεί σε αποτελέσματα, να βάλουμε στα παιδιά μια νοοτροπία νικητή. Αν και στην ηλικία των κάτω των 12 έρχεται λίγο σε αντίφαση με το εκπαιδευτικό έργο που πρέπει να έχει αυτή η ηλικία, θα προσπαθήσουμε να το προσαρμόσουμε και να κερδίσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε με τα αποτελέσματα, αλλά κυρίως να δημιουργήσουμε ποδοσφαιρικές συνθήκες για τα παιδιά. Και φαντάζομαι ότι η επιλογή δεν σταματάει εδώ, έτσι, συνεχίζεται καθ' όλη τη διάρκεια της σεζόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί στα πλαίσια της μετάβασης και της αλλαγής τρόπου λειτουργίας είναι και αυτό το οποίο πρέπει να γίνει κατανοητό από όλους. Εδώ οι ομάδες αποτελούνται από 25 και από 20 παιδιά περίπου. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα είναι μόνιμα αυτά τα παιδιά στην ομάδα. Η ομάδα ανήκει σε όλα τα παιδιά του Ρεθύμνου. Θα το δείτε αυτό σε 1-1,5 μήνα από τώρα που θα γίνει η καινούργια ανακοίνωση της αποστολής, ότι θα υπάρχουν 4-5 νέα πρόσωπα. Και αυτό θα γίνεται σε κάθε ανακοίνωση καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια, καλή σεζόν.